αλλά τες αυτόν και εσύ εσύ εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Τους απαρτισμένων και τους ονκυλάτων δια του σταυρού σου πολύ ευχών. Ημών και παρέχουσα ημίν την ευλογία σου άκραντε. Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο εν ανθρωπή σας, ο εν κόπου και μόρθο γενόμενος και τα ημέντρα, και τους Αγίους σου Αποστόλους από τις εργασίες που θα έρθουν να μάθουν τον προγόνα διάσου, αυτούς Κύριε πρώτη και τους εργάτες και τους εργών, ευλόγησαν ημάς και τα έργα ημών τάφτα, ον εν το όνομα Ιησού κατερχόμεθα σήμερα δυνατά αυτά τα έχει εσύ όσες πέρας άγουμε ότι εσύ ο δώσει αλήθεια και η ζωή και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε του Πατρίδη και Ιώνη και ο Υιός Πέτρα και τι αεί και εις τους αιώνους την ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεόν σου δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον επιδεόμεθα υπέρ των εξεγών και ορθοδόξων χριστιανών επιδεόμεθα υπέρ του αρχιεπισκόπου ημών Κοσμά και πάση της εν Χριστώ ημών αδελφότητα ιδεόμεθα υπερ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, βοηθείας των δούλων σου, του αθλητικού κέντρου, της έψενα, της, του νομού τούτου, των μελών και των φίλων αυτού, υγείας και βοηθείας, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπουν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ινθιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός ημών, η ελπίσιμον δόξα σοι Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, εις πρεσβείες της Παναχάντου Αγίας Αυτομητρός, εις τιμίου εν δόξω προφή του προδρόμου του Βαπτιστού Ιωάν, των Αγίων δόξων και καλλιγίκων μαρτύρων των οσίων και θεοπόρων κατερικών, των Αγίων και δικαίων του Θεοπατώρων Υιού και Διάνης, των Αγίας Πατρός Ισών Σπυρίδων, εις Επισκόπου και Πεδούντων του Παρπατορκού, της Αγίας εν δόξω, ο Μεγαλοπαρθενομάρτυρος Παρασκευής Αθλικών, του Αγίου Δόξου Μεγαλομάρτυρος και Γεματικού Παντελεήμονος και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσει εμάς τους αγαθούς φιλάνθρωπους και ελεήμονες. Διευκόν των Αγίων Παντελεήμονων, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελεήσει και σώσει εμάς τους αγαθούς Thank you.
Για το ξεκίνημα. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στη σημερινή μας εκδήλωση. Ελπίζω η παρουσία του Προέδρου της Ομοσπονδίας μας, κ. Μιλάβιο, εκτός από τυπική στα πλαίσια των δημοσίων σχέσεων της Ομοσπονδίας, να είναι και η απαρχή για μια καλύτερη συνεργασία με στόχο την επίλυση των προβλημάτων που αντιμετωπίζει το αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Για μας δε, που είμαστε μια καινούργια διοίκηση, η παρουσία του Προέδρου αποκτά μια ιδιαίτερη σημειολογία. Νέος παράγοντας ο Πρόεδρος, μπορεί πιο εύκολα να αντιληφθεί την αγωνία μας, που μαζί με το πάθος, τον ενθουσιασμό, τον ίσπρο του Πρωτάρη, μετουσιώνεται σε δημιουργικό ταξίδι. Στον δρόμο αυτό προς την Ιθάκη, οφείλουμε να είμαστε συνεδροί, προσγειωμένοι, σοβαροί, ανοιχτοί σε νέες ιδέες, ριζοσπάστες, να σπάσουμε τα στεγανά και κυρίως να φουγκραζόμαστε τις σιωπές του χώρου μας, του τελαρπορημένου εραστεχνικού ποδοσφαίρου.
Είμαστε στην αρχή μιας πρωτόγνωρης οικονομικής κρίσης και το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο θα δεχτεί μεγάλη πίεση, καθώς από τη φύση του στηρίζεται σε ανώνυμους ηρωικούς παράγοντες που προσπαθούν με πενιχρά οικονομικά μέσα αλλά με περίσσιο μεράκι και αυτοθυσία να προσφέρουν στον τόπο τους. Οφείλουμε να σταθούμε δίπλα τους, αρρωγή στην προσπάθειά τους, να δίνουμε λύσεις στα προβλήματά τους, να επιζητούμε πρωτοβουλίες από τις ομάδες και τους παράγοντες. Θα είναι μια δύσκολη περίοδος η οποία θα πρέπει να μας βρει όλους ενωμένους. Και αυτή η συστράτευση δεν θα πρέπει να μείνει στα χαρτιά, αλλά να αποτυπώνεται πρακτικά στις δραστηριότητες της Ομοσπονδίας. Χρήσιμο σε αυτό το σημείο θα είναι και η βοήθεια της Ομοσπονδίας. Θα επιδιώξουμε τη σύσφυξη των σχέσεών μας σε όλα τα επίπεδα με στόχο την εξυπηρέτηση των αγών του ποδοσφαίρου μας. Κλείνοντας, εύχομαι καλή ποδοσφαιρική χρονιά με υγεία για σας και τις οικογένειές σας. Φίλες και φίλοι, είναι μεγάλη η τιμή και η σημασία που αποδίδεται με την παρουσία σας στην ΕΜΣΕ των Λαβερνανίας και στο Ερασιτεχνικό Ποδόσφαιρο. Μεγαλύτερη είναι η προσφορά και η στήριξη που δίνεται στο θεσμό κάθε μέρα με τη δράση και το έργο σας. Ποδοσφαιριστές, προπονητές, διαιτητές, παρατηρητές αγώνων, νοσηλευτές και κυρίως διοικήσεις των ομάδων. Ανιδιοτελώς, ακούραστα, με πρέπει το ήθος, όλα αυτά τα χρόνια υποδομήσατε ένα σημαντικό κοινωνικό και αθλητικό θεσμό που μας κάνει όλους περήφανος. Το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο είναι ταυτισμένο με τον κοινό αγώνα για την πρόοδο και την εξέλιξη της περιοχής μας. Οι άνθρωποι που υπηρέτησαν και υπηρετούν το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο διασφάλισαν και διασφαλίζουν τις βασικές αρχές και αξίες του. Την ποιότητα στις ανθρώπινες και κοινωνικές σχέσεις, τους καθαρούς όρους και την έντιμη προσπάθεια, το σεβασμό στη νίκη και την ήττα, την επιβράβευση της συμμετοχής. Σήμερα, σε αυτή την κρίσιμη συγκυρία για την ελληνική κοινωνία, την ελληνική οικογένεια, είμαστε όλοι αποφασισμένοι να συνεχίσουμε. Με λιγότερες ηλικιές δυνάμεις, με τεράστιο όγκο από θέματα συναισθηματικής και κοινωνικής δύναμης. Θέλουμε ανοιχτά γήπεδα σε όλα τα χωριά και τις πόλεις, με τις ομάδες μας ως εστίες κοινωνικής και αθλητικής δράσης. Να υποδεχτούν τα ταλέντα της περιοχής μας, τη νέα γενιά μας, τον αθλητή, τον επιστήμονα, τον εθελοντή. Ισότιμα, με αξιοσύνη, καθαρούς και έντιμους όρους για όλους. Χωρίς διακρίσεις και αποκλεισμούς, μακριά από τη λογική και νοοτροπία των εκλεκτών. Επιδιώκουμε και εργαζόμαστε για να ενισχύσουμε ό,τι θετικό παραλάβουμε και να διευρύνουμε τη δυναμική της Ένωσής μας. Λίγους μήνες μετά την ανάληψη των καθηκόντων μας, ζούμε από κοντά